Ξέρετε ποιο ήταν το αγαπημένο του μότο? Μάθε τον εχθρό σου. Κάθε κουβέντα του με αυτό κατέληγε. Νταβίκο, μάθε τον εχθρό σου. Κλέψε νότες από τη μουσική του. Λιώσε τους ήχους σου μέσα στις δικές του συγχορδίες. Μετάφρασε όσο καλύτερα μπορείς τα ποίηματά του. Μελέτησε τους νόμους του, τα θρησκευτικά του βιβλία. Κατέκτησε τον κόσμο του φτιάχνοντας καλύτερους δρόμους, πιο γερά σπίτια, ανθεκτικότερες γέφυρες. Φύτεψε όσα περισσότερα δέντρα μπορείς. Μην ξεριζώνεις τα δικά του. Τους ξύλινους φράχτες που σας χωρίζουν, εσύ πρώτος επιδιόρθωσε. Αν στέκεσαι απέναντί του πετώντας μονάχα πέτρες, θα είσαι για πάντα ένας άνθρωπος της λίθινης εποχής, καταδικασμένος να επιστρέψει κάποια μέρα στη σπηλιά του. Ναι, ήταν σοφός άνθρωπος ο παππούς μου, ο περίφημος γυναικολόγος μου, Μωυσής Καπών. Και αυτός ο τόσο πράος και φιλοσοφημένος άνθρωπος δεν μπορούσε να καταλάβει πως από τη μια μέρα στην άλλη, αντί για ευχαριστίες, άρχισε να εισπράττει από τους συμπολίτες του καρπαζιές. Αντί να του φιλούν το χέρι στον δρόμο, να τον φτύνουν με περιφρόνηση, λες και ήταν το χειρότερο παρτάλι του λιμανιού. Τι είχε μεσολαβήσει δεν μπορούσε να τον αντιληφθεί αυτός ο γερμανοθρεμμένος Εβραίος που λάτρευε τον Γκέτε, τον Μπίχνερ, τον Βάγκνερ. Γι' αυτό και μάλλον πρόθυμα κλείστηκε στον γκέτο του Βαρόνου Χίρς. Είχε τόσο εμπιστοσύνη στους Γερμανούς, ώστε να τους εμπιστευτεί και το θάνατό του. Ο πατέρας μου όμως, ασκούμενος δικηγόρος τότε, προτίμησε να διαφύγει με ένα καΐκι στη Νότιο Ελλάδα, όπου τα πράγματα λόγω των Ιταλών ήταν πιο χαλαρά. Μας πήρε και εμάς μαζί του. Μόλις φτάσαμε στην Αθήνα, εμένα με παρέδωσαν σε μια άγνωστη χριστιανική οικογένεια. Έγινα έφνης το τρίτο παιδί τους, ο Εμμανουήλ Ακρυγιαννάκης. Πέρασα όλη την κατοχή κοντά του σε ένα διόρροφο σπίτι πίσω από το πεδίο του Άρεως, φυσικά με πλαστά χαρτιά. Οι νέοι μου γονείς σπάνια μ' άφηναν να βγω έξω. Αν και από το σουλούπι μου δεν νομίζω πως ξεχώριζα. Φοβόντουσαν όμως και αυτοί. Φοβόντουσαν μήπως με αναγνωρίσει κάποιος συμπατριώτης μου τυχαία στο δρόμο, μήπως μας καρφώσει κάποιος δοσύλλογος για να πουλήσει εξυπηρέτηση στους Γερμανούς. Ακόμη και το ενδεχόμενο κάποια κίνηση ή λέξη μου να προδώσει την καταγωγή μου. Να, ας πούμε μετά το δείπνο έλεγα όπως το συνηθίζαμε εμείς, καλό νύχτωμα και όχι καλή νύχτα. Ή τράβαγα κάποιες καταλήξεις, δίνοντας ένα τόνο τραγουδιστό στις φράσεις. Από τότε προσέχω τις κουβέντες μου. Δεν παίζω με τις λέξεις και δεν τις εμπιστεύομαι. Ίσως γιατί γνωρίζω πως μια λάθος έκφραση ή μια τυχαία αλλαγή στη σειρά των γραμμάτων μπορεί να σου στερήσει και την ίδια σου τη ζωή. Ωστόσο αυτή η περίοδος του αναγκαστικού εγκλεισμού στο ξένο σπίτι είχε και τα καλά της. Έμαθα γρήγορα να διαβάζω, αγάπησα τα βιβλία, τις ζωγραφιές, τη μουσική. Θυμάμαι πως από το παράθυρο μου έβλεπα τις ηλιόλουστες μέρες παιδιά να παίζουν ποδόσφαιρο, να κυνηγούνται, να χορεύουν ανάμεσα στα παρτέρια και τις μικρές αλέες του πάρκου και σκύλιαζα από το κακό μου που δεν μπορούσα κι εγώ 7 χρονό παιδί να ανακατευτώ μαζί τους, να τους κυνηγήσω, να με χτυπήσουν και να χτυπηθώ, να γίνω μέλος της αγέλης τους που ρήμαζε τα δέντρα και τα αδέσποτα. Όμως αμέσως παραγοριόμουν μόλις αντίκριζα στο σαλόνι τη μεγάλη βιβλιοθήκη του σπιτιού, από όπου μπορούσα να πάρω στο δωμάτιό μου όποιο βιβλίο ήθελα. Βιβλία παιδικά, λευκόματα, εγκυκλοπαίδειες, πανώδετα άλμπουμ με τα έργα μεγάλων ζωγράφων. Προπάντων αυτά με μάγευαν. Ήταν η τηλεόραση των παιδικών μου χρόνων. Τα βράδια τα ξεφύλιζα αργά-αργά, κοιτάζοντας θαμπομένως τις εικόνες. Η νυχτερινή περίπολος του Ρέμπραντ, η πατατοφάγη του Βαν Γκόγκ, η μάγια του Γκόγια. Δεν ήξερα ποια ήταν η μάγια. Μου έφτανε που την έβλεπα ξαπλωμένη στον καναπέ του ζωγράφου, γυμνή, ευάλωτη, έτοιμη να προσφέρει το σώμα της και κάτι περίεργο ένιωθα στα σπλάχνα μου να ξυπνάει, ένα γλυκό αίσθημα φόβου, ένα μούδιασμα. Κλεινόμουν τότε ταραγμένος στο δωμάτιό μου, σκεπαζόμουν με την κουβέρτα μου ψελίζοντας σαν ξόρκι μια προσευχή στα ισπανοεβραϊκά που μου είχε μάθει η γιαγιά μου.
Δεν καταλάβαινα όλα τα λόγια, μα και μόνο ο ήχος των άγνωστων λέξεων με όπλιζε με θάρρος και υπομονή. Αργότερα στο γυμνάσιο τη θέση της προσευχής πήραν τα ποίηματα. Κάτω από τα ρούχα μου δεν χτυπά πια η παιδική μου καρδιά. Λησμόνισα την αγάπη που είναι μόνο αγάπη. Σας λένε τίποτα αυτοί οι στίχοι? Με την οικογένειά μου ξανά σμίξα το Μάρτιο του 1945. Όταν επιστρέψαμε στην πόλη μας, εκεί νιώσαμε το πραγματικό σοκ. Ολόκληρες γειτονιές είχαν εξαφανιστεί. Το νεκροταφείο μας ήταν πια μια τεράστια λάνα. Η τάφη των δικών μας πλήνθη κέραμη ατάκτως ερημένα. Τα μαγαζιά όσα δεν είχαν καεί άδεια λαιλατημένα. Κάποιοι τα λειτουργούσαν ήδη άγνωστες φάτσες που τα είχαν κληρονομήσει από τους Γερμανούς. Η τροφή, η στέγη, τα ρούχα ήταν πράγματα που τα κατακτούσες καθημερινά με πολύ αγώνα.